20 Δεκεμβρίου του 1522, η προδοσία της Ρόδου και η ηρωίδα Αναστασία. Οι μήνες της πολιορκίας των Τούρκων και η γυναίκα που πολέμησε σαν άντρας. Η μελέτη της ιστορίας της Ρόδου από τον αείμνηστο Χριστόδουλο Ιωάννη. Η προδοσία της Ρόδου μέσα από το κάστρο και τον υπότη που μισούσε το μεγάλο μάγιστρο. Οι μήνες που εξάντλησαν το λαό και τελείωσαν οι προμήθειες και τα πολεμοφόδια. Η Αναστασία, μια γυναίκα εξέχουσας ομορφιάς που πολέμησε σαν άντρας στους Τούρκους. Οι υπότες λίγο πριν να αναχωρήσουν για τη Μάλτα και η Ρόδος βρέθηκε για αιώνες κάτω από το τουρκικό ζυγό. Οι τουρκικές πηγές λένε ότι όλοι οι αξιωματούχοι του Σουλτάνου τον παρακαλούσαν να σώσει τους πιστούς του Ισλάμ που πήγαιναν στη Μέκκα, τους εμπόρους και τους ταξιδιευτές από τους πειρατές της Ρόδου που προσκυνούσαν ένα είδωλο, το Σαν Τζιβάν, αντί τον Θεό. Ο Σουλεϊμάν έκανε συμβούλιο, στο οποίο οι Πασάδες τόνισαν τις δυσκολίες της εκστρατείας προς τη Ρόδο. Όμως ο Μουσταφά Πασάς, γαμπρός του από την αδελφή του, τον παρότρινε και αποφασίζεται η επιχείρηση. Δεν φεύγουν από το νου του οι φράσεις της Διαθήκης του πατέρα του, του Σελίμ. «Θα βασιλεύεις μεγάλος και ισχυρός, φτάνει να διώξεις τους υπότες από τη Ρόδο και να κυριεύσεις το Βελιγράδι». Έγινε το δεύτερο και ήθελε τώρα να πραγματοποιήσει το πρώτο. Η φρουρά των Ιωαννιτών υποτών της Ρόδου. Στη Ρόδο οι υπότες έκλεισαν το στόμιο του μεγάλου λιμανιού με χοντρές αλυσίδες. Του Δεματρακιού με βύθιση παλαιών πλοίων γεμάτο από ογκόλιθους. Ο Σουλεϊμάν έστειλε επιστολή την 1η Ιουνίου του 1522 ότι κηρύζει τον πόλεμο, στην οποία τονίζει: όσοι θέλουν να φύγουν είναι ελεύθεροι να πάρουν και τα πράγματά τους. Όσοι θέλουν να μείνουν θα ζήσουν ελεύθερα, εάν δεν παραβούν τις διαταγές μου. Θα ανασκάψουμε τους τάφρους, θα σας πιάσουμε σκλάβους και θα σας βασανίζουμε όπως τόσους άλλους. Και έτσι αρχίζει η εκστρατεία. Πρώτοι τους είδαν να έρχονται από το στενό της Σήμης οι φρουροί του βουνού, προφήτης Ηλίας της Σαλάκου, και ειδοποίησαν τις φρουρές. Στις 24 Ιουνίου αποβιβάστηκαν στην παραλία του φρουρίου φάνες και έκαψαν τα σιδηριά της Πεδιάδας. Την άλλη μέρα πέρασαν την παραλία της Βιλανόβας, Παραδείσι. Τα 30 πέρασαν στα ανοιχτά το ακροτήρι της Αμμουδιάς, το Κουμπουρνού, κριτικά της Άνος πόλης, και έφτασαν στο ακροτήρι Βόδι και στις θέσεις Ιαματικότ και Ρένι της παραλίας Κοσκινού. Στις 26 τη νύχτα ενώθηκαν με το στόλο που ήταν στη Σήμη και το πρωί έπλευσαν στη Ρόδο. Φόβος και τρόμος επικράτησε στο λαό. Ήταν η ημέρα της εορτής του σώματος του Χριστού και γινόταν λιτανία. Οι υπότες την τελείωσαν με τη συνηθισμένη μεγαλοπρέπεια και ησυχία, χωρίς να τη διακόψουν, και έπειτα έτρεξαν όλοι στις θέσεις τους. Ο τουρκικός στόλος είχε 133 γαλέρες, άλλα μικρότερα βοηθητικά, σύνολο 400 πλοία. Ο στρατός ήταν 200.000 άντρες. Ο Δούκας και οι αρχές της Βενετίας δήλωσαν ότι δεν μπορούν να βοηθήσουν τις υπότες γιατί δεσμεύονται από συνθήκες που έχουν υπογράψει με τους Τούρκους. Έπειτα, εξ αρχής, δεν συγχωρούσαν στο τάγμα την εγκατάστασή τους στη Ρόδο που ήθελαν να την εκμεταλλεύονται εμπορικά σαν και πρώτα. Απέναντι στο μεγάλο όγκο των τουρκικών στρατευμάτων, η Ρόδο είχε να αντιπαρατάξει 600 υπότες, 4.500 πολιτεοφυλακοί
και 500 που ήρθαν από την Κρήτη. Βοηθούν όμως και οι Ροδίτες χωρικοί και αστεί. Κάνουν διάφορες επισκευές στα τείχη. Οι χωρικοί θερίζουν τα σιτηρά και μεταφέρουν την παραγωγή τους στο φρούριο. Κόβουν τα δέντρα και καταδαφίζουν κτίρια γύρω από την πόλη. Η απόβαση των εχθρών, πολιορκία, σφοδρές επιθέσεις. Ο τουρκικός στρατός βγήκε στη ξηρά και έπιασε κατάλληλες θέσεις. Η τακτοποίηση κράτησε αρκετές μέρες, γιατί δεν βιάζονται. Περιμένουν να έρθει και ο ίδιος ο Σουλτάνος. Η απόβαση γίνεται από τις δύο παραλίες, Τριάντα και Αφάντου. Από εκεί είχαν βγει και οι δυνάμεις του Μεσχίτ Πασά στη πολιορκία του 1480, την πρώτη φορά που οι Τούρκοι προσπάθησαν να πάρουν τη Ρόδο. Από εκεί βγήκε και ο Δημήτριος στην πολιορκία του 305 π.Χ. Λιμάνι ασφαλέστερο για τους πολιορκητές δεν υπάρχει, εκτός από τον όρμο 30. Από εκεί βγήκαν και τα Ιταλικά στρατεύματα το 1212. Παρατάχθηκαν γύρω από το φρούριο και άρχισε ο βομβαρδισμός. Στις 28 Ιουλίου έφτασε ο Σουλεϊμάν στη Ρόδο. Είχε έρθει από τη ξηρά, από την Κωνσταντινούπολη στο Μαρμαρά, και από εκεί μπήκε σε πλοίο που συνόδευαν 30 γαλέρες. Βγήκε στη Ρόδο και στρατοπέδευσε 4 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη στο Γκιζίλ Ταπέ, το κόκκινο λόφο, πάνω από τη φανερωμένη στο οροπέδιο, απέναντι στο Μόντε Σμιθ. Απειθαρχία παρουσιάστηκε στο στρατόπεδο των Ιππωτών. Μερικοί στρατιώτες Ιταλοί θέλουν να φύγουν. Τους συγκράτησαν όμως και τους συγχώρησαν. Τις επόμενες ημέρες το φρούριο του Άι Νικόλα βορβαδίζεται σφοδρά. Πολλές μέρες με μεγάλα κανόνια. Αλλά από μέσα απαντούν και σκοτώνουν πολλούς. Ρίχνουν κλαδιά στη τάφρο του φρουρίου και προσπαθούν να ανέβουνε με σκάλες. Η αντίσταση όμως είναι μεγάλη. Τους ρίχνουν ζεστό λάδι, κατράμι, πέτρες, σίδερα και τα πτώματα των εχθρών είναι τόσα πολλά ώστε τα μεταφέρουν με κάρα. Ένα μήνα η πολιορκία και οι Τούρκοι δεν έκαναν τίποτα. Προσπαθούν να ανοίξουν ρήγματα στο φρούριο. Ρίχνουν σάκους με χώματα στη τάφρο και προσπαθούν να ανοίξουν υπονόμους, αλλά από το φρούριο τους χτυπούν. Οι Ιππώτες αποφάσισαν και έκαναν μία έξοδα ορμητική. Σκότωσαν πολλούς και έπιασαν αιχμαλώτους. Έπεσαν όμως πολλοί και από αυτούς και άλλοι γύρισαν πίσω. Ήταν Μπαϊράμι και οι Τούρκοι σταμάτησαν 2 ημέρες για να γιορτάσουν. Οι Τούρκοι έκαναν υπόγειες διόδους. Οι Ιππώτες όμως έβαζαν νάρκες στα ανοίγματα, γινόταν μεγάλες υπόγειες εκρήξεις με σοβαρές απώλειες των εχθρών. Οι Ιππώτες συνέχιζαν τις επισκευές στις ρογμές των φρουρίων. Οι νεκροί από πλευράς των Τούρκων ήταν χιλιάδες. Ο Σουλεϊμάν, στην προσπάθειά του να εμψυχώσει τους στρατιώτες τους υπόσχονταν μεγάλες αμοιβές και αν πάρουνε την πόλη θα τους επιτρέψει να κάνουν λαιλασίες. Στις 24 Σεπτεμβρίου οι γενίτσεροι όρμησαν στη θέση του καταλύματος της Ισπανίας, ενώ μέρες χτυπούσαν τις άλλες θέσεις και βρήκανε μεγάλη αντίσταση. Έλληνες και Λατίνοι πολεμούν, ρίχνουν λάδι ζεστό, πέτρες μεγάλες που τις βγάζουν από τους δρόμους. Παπάδες, γυναίκες και παιδιά βοηθούν στις εργασίες αυτές. Τα κανόνια ανοίγουν ρήγμα στο τείχος. Οι μάχες γίνονται πια σώμα με σώμα. Ο ηρωισμός της Αναστασίας στην κρίσιμη αυτή ώρα της ιστορίας κάνει μνήα για μία Ελληνίδα εξαίσιας ομορφιάς, σύζυγο του Άγγλου πολεμιστή Κέσινγκτον, αρχηγό του τάγματος, ο οποίος
υπερασπιζόταν τον προμαχώνα των Άγγλων στο κάστρο. Όταν είδε τον άντρα της σκοτωμένο να ψεψυχά μπροστά της, έτρεξε στο σπίτι, αγκάλιασε τα 2 παιδιά της, τα φίλησε, τα σφάξε και τα έριξε στη φωτιά για να μην τα πάρουν οι Τούρκοι. Φόρεσε μετά τη στολή του αξιωματικού, έτρεξε στις επάλξεις, σκότωσε το πρώτο Τούρκο που της επιτέθηκε, πλήγωσε άλλους και έπεσε στην πρώτη γραμμή πολεμώντας ηρωικά. Είναι η Αναστασία, η ηρωίδα της Ρόδου, από τα σπουδαιότερα παραδείγματα ηρωισμού γυναικών που έχει να επιδείξει η αρχαία και νεότερη ιστορία του ελληνισμού. Για την Αναστασία γράφει με εγκομιαστικό σχόλιο ο Ιάκωβος Φοντάνος και περιγράφουν επίσης το περιστατικό ο Φιασέντζα, ο Βέρτορ και άλλοι παλαιότεροι και νεότεροι συγγραφείς. Η ελεύθερη Ρόδος ετίμησε την ηρωίδα της ύστερα από την απελευθέρωση για μνημόσιο αιώνιο και παράδειγμα για μίμηση, με μία πινακίδα από πορσελάνη εντυχισμένη στην εσωτερική είσοδο του καστέλου αριστερά. Η πινακίδα παριστάνει βιβλίο ανοιχτό, ακριβώς τη σελίδα που περιγράφει ο Φοντάνος, το επεισόδιο στη λατινική, και απέναντι στη δεξιά είναι μία μετάφραση στη νεοελληνική. Ο Πιασέντζα αναφέρει και άλλη μία Ελληνίδα, την Πάολα Βικτόρια, η οποία σκότωσε 2 γενίτσαρους και σκοτώθηκε και η ίδια από τους εχθρούς. Αναφέρει επίσης και μία Τουρκάλα, τη Φατμέ, που τόλμησε μαζί με άλλους Τούρκους που ζούσαν στη Ρόδο να κάνουν μία οργάνωση για να φέρουν αντιπερισπασμό στον αγώνα των χριστιανών. Συνεννοούνταν να ανάψουν φωτιές στην πόλη, ώστε να γίνει μία αναταραχή, ώστε να μείνουν αφύλακτα τα τείχη και να μπουν οι Τούρκοι. Ανακαλύφθηκε όμως η συνωμοσία και τη θανάτωσαν μαζί με τους άλλους ενόχους. Η προδοσία, ο Σουλτάνος, βλέποντας κάθε ελπίδα να χάνεται, κυριεύεται από μία μανία εναντίον του δικών του, διατάζοντας τιμωρίες και πότε από κάτι σαν μελαγχολία. Έχει αϊπνίες και σκέφτεται να λύσει την πολιορκία και να φύγει. Τον ενθαρρύνει όμως ο φίλος του ο Ιμπραήμ και τα νέα, απροσδόκητα γεγονότα για να συνεχίσει τον αγώνα, πράγμα που θα του δώσει τη νίκη. Είναι η προδοσία του Αμαράλ. Οι κατασκοπίες και οι προδοσίες βέβαια έπαιρναν και έδιναν, πριν ακόμα γίνει η εκστρατεία. Ένας Εβραίος γιατρός, απεσταλμένος του πατέρα του Σουλεϊμάν, ως κατάσκοπος, έμεινε στη Ρόδο και βαφτίστηκε. Με την πολιορκία πρόδιδε τα μυστικά, ρίχνοντας γράμματα με βέλη. Τον έπιασαν όμως την ώρα που τα ρίχνε. Τον βασάνισαν και τον θανάτωσαν, αφού ομολόγησε ότι ειδοποίησε τους Τούρκους να μην λύσουν την πολιορκία, γιατί οι υπότες δεν έχουν πυρίτιδα και θα παραδοθούν. Αυτός τους ειδοποίησε να χτυπήσουν το κοδονοστάσιο του Αϊγιάννη. Και οι Τούρκοι που έμεναν στη Ρόδο προσπαθούσαν να βοηθήσουν τους πολιορκητές. Ένας Αλβανός στρατιώτης λιποτάκτησε στο τουρκικό στρατόπεδο και έδωσε πληροφορίες για την κατάσταση στην πόλη. Εκείνος όμως που έφερε το θανάσιμο χτύπημα στους χριστιανούς αγωνιστές και θεωρείται ο αίτιος της νίκης του Σουλεϊμάν είναι ο Πορτογάλος Ανδρέας ντε Αμαράλ, ηγούμενος της Καστήλης, καγκελάριος του τάγματος. Είχε αντιζηλία με τον Δελιλαδάμ και το μίσος του μεγάλωσε με την εκλογή του. Τότε, όπως ομολογούν όλοι οι ιστορικοί του τάγματος, ήταν που του είπε ο Δελιλαδάμ θα είναι ο τελευταίος μάγιστρος της Ρόδου. Το σπουδαιότερο είναι ότι είχε εμπιστευτική θέση
και αυτός ήταν ο υπεύθυνος για τα πολεμοφόδια στη Ρόδο. Ενώ είχε ακόμα πυρίτιδα στα υπόγεια της εκκλησίας του Αγιάννη, έλεγε ότι δεν υπάρχει πια, πράγμα που ανάγκασε τους πολιορκημένους να συνθηκολογήσουν. Ότι υπήρχε πυρίτιδα στα υπόγεια αποδεικνύεται και από το ότι το 1856, όταν έπεσε κεραυνός, το κτίριο ανατινάχτηκε και έγινε ερείπια. Όταν ο Σουλτάνος σκεφτόταν να λύσει την πολιορκία, τον ειδοποίησε ότι η θέση της Ρόδου ήταν σε δύσκολη και δεν έπρεπε να φύγει. Είχε έναν υπερέτη, το Βλάσιο Διέζ, που ήταν Εβραίος, ο οποίος έγινε χριστιανός. Ο Διέζ έριχνε γράμματα με βέλη από τη θέση της Οβέρνης, σε ώρες που δεν τον έβλεπε κανένας. Τον έπιασαν όμως στις 27 του Οκτώβρη και τα ομολόγησε όλα, ότι ενημέρωνε τον Σουλτάνο ποια ήταν τα αδύνατα μέρη του φρουρίου και ότι οι πολιορκημένοι δεν είχαν τρόφιμα και πυρίτιδα. Έπιασαν και τον Αμαράλ και τον εφυλάκησαν στο φρούριο του Άι Νικόλα. Αρνήθηκε την ενοχή του έως την τελευταία στιγμή, αλλά είχαν τόσα στοιχεία από την ομολογία του Διέζ και άλλες μαρτυρίες, ώστε το δικαστήριο πίστηκε για την ενοχή και τους καταδίκασε και τους δύο σε θάνατο. Το σώμα του Αμαράλ το χώρισαν σε 4 μέρη και το κρέμασαν στο φρούριο για να το βλέπουν οι εχθροί. Τα γεγονότα διηγούνται ο ταξίαρχος Μπόρντον και ο Φοντάνος. Συγχρόνως της πολιορκίας, ο δε Μπόσιο πήρε τις ειδήσεις από ένα βιβλίο που έγραφε απτόπτης μάρτυρας της πολιορκίας, που αναφέρει ότι η εκτέλεση έγινε στις 5 Νοεμβρίου. Έγινε η καθαίρεσή του, η αφαίρεση του μοναχικού ενδύματος με τελετή και η αποκεφάλισή του. Νεότερα ανέκδοτα έγγραφα επιβεβαιώνουν την προδοσία του Αμαράλ και προσθέτουν ότι την ημέρα των Αγίων Πάντων, 1η του Νοέμβρη, ήταν έτοιμος να οδηγήσει μέσα στην πόλη 4.000 Τούρκους από μία πύλη. Η προδοσία ανακαλύφθηκε στις 30 του Οκτώβρη και ακολούθησε η εκτέλεση. Η αντίστροφη μέτρηση. Ύστερα από την ανακάλυψη της προδοσίας, ο λαός έχασε το θάρρος του. Οι Τούρκοι εξακολουθούσαν να τους βορβαδίζουν και να ανοίγουν υπονόμους για εξασθένηση των τυχών. Ο Σουλεϊμάν ενέτεινε τις προσπάθειές του να πάρει την πόλη πριν αρχίσει ο βαρύς χειμώνας. Στα τέλη του Νοέμβρη εξαπέλυσε μεγάλη επίθεση και προσπάθησε να μπει μέσα από τα τείχη της Ισπανίας. Οι Τούρκοι δίνουν μεγάλη σημασία στη δράση των υπονόμων παρά στις επιθέσεις των φρουρίων, και οι ραγδαίες βροχές συμπληρώνουν την καταστροφή των τυχών. Ο χειμώνας προμηνύονταν βαρύς και ο λαός στην πόλη αντίκριζε την έλλειψη τροφίμων και πολεμοφοδίων. Ο Σουλτάνος δείχνει μετριοπάθεια και διατάζει να υψωθεί άσπρη σημαία στο κοδονοστάσιο της Παναγίας Ελεημονήτριας της 19 Δεκεμβρίου, και για απάντηση ύψωσαν και οι υπότες στην πύλη του Κοσκινού. Έστειλε απεσταλμένους με επιστολή όπου ζητούσε να του παραδώσουν την πόλη και να φύγουν ελεύθεροι και οι υπότες και οι Ροδίτες όπου θέλουν, με τα πράγματά τους και με προσωπική ασφάλεια του Σουλτάνου. Γίνεται συμβούλιο και δέχονται η συνθηκολόγηση, οι απώλειες. Μία ανέκδοτη έκδοση των αρχείων του Φιρένζε δίνει στοιχεία για την πολιορκία. Από τα τέλη Ιουνίου έως τις 7 Νοεμβρίου αναφέρει ότι έγιναν 14 μάχες. Χάθηκαν 50.000 Τούρκοι στις μάχες ή από αρρώστιες και 2.000 χριστιανοί. Χάθηκε δηλαδή το 1/4 των δυνάμεων από τα δύο μέρη. Μιλάει επίσης για 50 υπονόμους
για έλλειψη τροφίμων και καταλήγει στην προδοσία του Αμαράλ. Παρά τη συνθήκη του Σουλεϊμάν, οι Τούρκοι, συνηθισμένοι από την κατάληψη άλλων πόλεων, δεν μπορούσαν να κρατηθούν. Μπήκαν στην πόλη και έκαναν βιαιότητες την παραμονή και την ημέρα των Χριστουγέννων. Οι γενίτσαροι μπήκαν στην πύλη Κοσκινού, απέναντι από το γήπεδο του Διαγόρα. Έμπαιναν στα σπίτια, άρπαζαν, κακοποιούσαν γυναίκες και κορίτσια. Έπιασαν τους Τούρκους που έγιναν χριστιανοί και τους έστειλαν στην Τουρκία. Μπήκαν στις εκκλησίες, έσπασαν εικόνες, άνοιξαν τους τάφους για να βρουν θησαυρούς. Την ημέρα του Αγίου Στεφάνου έγινε η παράδοση της πόλης. Οι πότες έμειναν στη Ρόδο 213 χρόνια, 1309-1522, και αγωνίστηκαν μαζί με τους Ροδίτες για το γόητρο του χριστιανισμού και τη σωτηρία του τόπου. Σε όλο αυτό το διάστημα της υποτοκρατίας, η Ρόδος είχε αποκρούσει πολλές επιδρομές, πολιορκήθηκε 4 φορές και σώθηκε 3. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.